Γεια σας παιδιά, Blue Wolf εδώ και σήμερα είναι το πρώτο βίντεο του καναλιού. Συγχαρητήρια σε μένα. Ναι, αξιώθηκα να κάνω βίντεο μετά από τόσες μέρες που έχω κάνει το κανάλι. Λοιπόν, έπαιζα λίγο και παίζουμε Kinator σήμερα. Είναι, για όσους δεν ξέρουν, είναι αυτός εδώ πέρα ο κύριος που προσπαθεί να μαντέψει ποιο χαρακτήρα σκεφτόμαστε εμείς με κάποιες μεγάλες ερωτήσεις. Λοιπόν, επειδή κάτι έκανα πριν, θέλω να δοκιμάσω κάτι. Πάμε να ξαναπαίξουμε. Παρεπτόντως, το βίντεο θα είναι 10 λεπτό, μάλλον, ναι. Και αυτός κάποιες φορές θα κάνει άκυρες ερωτήσεις. Ό,τι να είναι δηλαδή ό,τι να είναι. Λοιπόν, για πρώτο χαρακτήρα θα σκεφτούμε τον Doodge. Θα κάνουμε δύο χαρακτήρες σήμερα. Είναι ο character famous for YouTube. Είναι famous από το YouTube ο φίλος μας, Doodge. Λοιπόν, does your character play Minecraft? Όχι, δεν παίζει Minecraft. Από ό,τι έχει το βίντεο. Does your character live in England? Όχι, δεν είναι. It does not live in England. Does your character play Happy Wheels? Yes. Ναι, παίζει Happy Wheels ο Doodge. Is your character... Να, μια άκυρη ερώτηση. Καλά, δεν είναι τόσο άκυρη γιατί μπορεί να ρωτήσει. No. Is your character... όχι, δεν είναι πια. Swedish, no, δεν είναι Swedish. Friend του Jelly, όχι, δεν είναι φίλος μου του Jelly. Born in Europe, ναι, γεννήθηκε στην Ελλάδα. Play FIFA, έχει παίξει FIFA, ναι. Είναι από τη Σερβία, όχι, δεν είναι από τη Σερβία. Είναι από τη Φιλανδία, όχι, δεν είναι από τη Φιλανδία. Ναι, φοράει γυαλιά. Γιατί να φοράει γυαλιά, μα δεν έχει μάτια, Θεέ. Γιατί? Can your character be both a kid and squid? Τι? Κάτσε. Can your character be both kid and squid? No. Τι ήταν αυτό? Τώρα με αρχίζει να καταλαβαίνει. Ναι, παίζει Life Strange. Τώρα κάνει τσιπόλα, γύρισε μους του ο φίλος μας και βρήκε ότι είναι ο Doodge. Στα 2 λεπτά. Πώς? Σπάω. Λίγες ερωτήσεις. Να ρωτήσετε κατάφερε να βρει ότι είναι ο Doodge, νάτος. Αποδεικτικά στοιχεία. Ωραία. Λοιπόν, ποιο να σκεφτούμε τώρα για δεύτερο χαρακτήρα, αυτός είναι γρήγορος. Θέλω να πω κάτι πράγματα στο τέλος, γι' αυτό θα προλάβουμε. Προλάβουμε. Κάνα 10 λεπτά, βγει 10 λεπτά το βίντεο. Λοιπόν. Λοιπόν, για δεύτερο χαρακτήρα θα σκεφτούμε... Ποιο να σκεφτούμε? Λοιπόν. Θα σκεφτούμε YouTuber. Δεν ξέρω κάποιον άλλο πολύ καλά. Θα ξαναβάλουμε ένα YouTuber, θα βάλουμε έναν Έλληνα YouTuber όμως τώρα. Ναι, γιατί συνεχίζει να έχει διαφημίσεις, ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, βάλουμε έναν Έλληνα και θα βάλουμε τον Captain Panes. Captain Panes Happy Pixels, πρέπει να επιλέξω έναν. Συγγνώμη, Χάκη. Σας αγαπάω και τους δύο το ίδιο. Λοιπόν, Z-Team for the win. Τέλος πάντων, θα βάλουμε το Captain Panes, να δούμε αν τον έχει. Play again, Captain Panes. Έλα, Captain Panes. Is your character famous? Yes. Παίζει βίντεο Panes. Παίζει παιχνίδι ο Panes στη βίντεο. Το βρήκα, ναι. Λοιπόν, is your character play Minecraft? Ναι. Παίζει Minecraft. Όχι, δεν είναι Άγγλος ο Captain Panes. Όχι, δεν είναι το πορτοκαλί. Όχι, το κάνω. Δεν είναι από το Czech Republic. Είναι Ευρωπαίος. Balkan. Ναι, είναι από τα Βαλκάνια. Είμαστε Ελλάδα, ξέρω. Would you rather have a serious disease that could kill them? No. Τι? Όχι, δεν είναι το Lost. Secret Services. Όχι. Wendersing. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτές οι ερωτήσεις? Γιατί? Αν είναι Βούλγαρος. Όχι, δεν είναι Βούλγαρος. Όχι, δεν ξέρω αν έχει καταγωγή, αλλά δεν είναι Βούλγαρος. Does your character do horror video games? Όχι. Catastrophic picture. Όχι. Όχι, δεν είναι με την Κροατία. Linked in Croatia. Λοιπόν,
Is your character Swedish? No. Is your character from Serbia? No. Famous for their football skills? No. Is your character linked with Athena? Ναι. Is your character own a leather jacket? Don't know, δεν ξέρω. Drink milk? Πού να ξέρω αν πίνει γάλα, μάλλον θα πίνει. Is your character dying? Όχι. Is your character stream speedruns on Twitch? Speedruns, όχι. Is your character knows the theories? No. Is your... όχι. Δεν, όχι. Τι έτσα. Σε έκοψε πόδι. I think of... Ποιος σκέφτεσαι? GP. Ποιος είναι? Όχι, δεν είναι αυτός. Όχι, δεν είναι αυτός. Γιατί είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός? Λοιπόν. No. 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 Πάτα όμως. Yes. Έλα κινείται τώρα, αγόρι μου. Έλα. Λοιπόν, question number. Σε ποιο number είμαστε? Λοιπόν, is your character Greek? Oh my god, το βρήκες. Μπράβο. Μπράβο. Greek. Είναι Έλληνας. Minecraft, create Minecraft, diarize. No. Famous YouTuber. Ναι, πώς το πεις διάσημο. Link with flowers. Have hair, ναι. Όχι, πάτησα. Πάτη πατάω. Όχι. Πάτησα δύο λάθος. Είναι το team of two. Λοιπόν, είναι το Z-team. Αλλά δεν μπορείς να το πεις ότι... Θα βάλουμε probably. Make Minecraft, yes. European country. Αφού σου πω ότι είναι Έλληνας, πλάκα μου κάνεις. Play country music. No. Queen of Valkyries, no. Under 10, yes. Short hair, no. Become famous thanks to internet, yes. Dark hair, yes. Bald, τι σημαίνει αυτό? Don't know. Have short hair, probably. Yes. From TV series, no. Δεν είναι. Lie about the real hair color. No. Με τι έχει πάθει με τα μαλλιά? Κάτι έχει πάθει με τα μαλλιά αυτό σήμερα. No for Minecraft. Yes. Σήμερα yes. Ναι. Associated with color. No. Creating maps. No. Έλα. Πες μου την Captain Panes, το βρήκες? Έλα. Το έχεις. Είναι Captain Panes. Δεν είναι Gamers. Κοντά έπεσες. Όχι. Δεν πειράζει και τους και Gamers. Φίλοι. Πολύ καλά παιδιά. Πολύ καλά παιδιά το χωριό. Λοιπόν. Τα παιδιά το χωριό. Όχι. Λοιπόν έλα. Γιατί τελείωνε. Τελείωνε. Πω, αυτό το βίντεο αρχίζει, βγαίνει λίγο. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Βασικά δεν θα συνεχίσουμε την επόμενη φορά, γιατί θέλω να κάνω και κάποιες ανακοινώσεις τώρα. No, λοιπόν, σε αυτό το κανάλι βασικά θα κάνω μια συνεργασία με ένα φίλο μου. Ωραία, το κανάλι του είναι, θα το βάλω στην περιγραφή και είναι και στα κανάλια στο δικό μου το κανάλι. Στα κανάλια στο δικό μου το κανάλι, τέλος πάντων. Και μπορείτε να πάτε το βρείτε, λέγεται Mad Monkey Official Gaming Official. Λοιπόν, επίσης την Πέμπτη θα φτιάξουμε βίντεο, μάλλον θα φτιάξουμε μερικά βίντεο και θα ξεκινήσω και μάλλον κραυτσιρά και τέτοια. Γράψτε μου στα comments τι θέλετε να παίξω. Ή να παίξω, τι βίντεο να κάνετε, είδους βίντεο, ό,τι θέλετε. Να το κάνω, θα διαβάσω τα comments, θα τα απαντήσω κιόλας. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, ένα comment, δείξτε λίγη υποστήριξη. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!